αρχίσω από εδώ για να είναι λίγο πιο εύκολο αυτό που θα πω. Ακούμε πολλά πράγματα και στα δίπλα στην Αυστραλία, βέβαια. Ακούμε πολλά πράγματα για το τι πρέπει να γίνει. Άκουσα την Ελένη, άκουσα τον Κωνσταντίνο και αυτά που είπε ο Θεοδόσης, θα τα συμπληρώσω. Μ' άρεσε και αυτά που είπε και ο Νικολάη. Αλλά όλα αυτά, Κωνσταντίνε μου, είναι πριν. Και εγώ θα ήθελα να σας μιλήσω για το τι θα κάνουμε μετά και σας το λέω πριν, το μετά, για να ξέρετε γιατί ασχολείστε με το πριν. Δεν θα δώσω καμία συμβουλή, καμία οδηγία. Απλώς θα σας δείξω ό,τι θα γίνει και μετά εσείς θα αποφασίσετε αν θα είστε συμμετέχοντες σε αυτό που θα γίνει στο μέλλον ή απλώς θα το δείτε και θα το ζήσετε χωρίς να συμμετέχετε, απλώς παθητικά. Άρα αυτό που θα γίνει στο μέλλον, που είναι ο τεχνικός, γιατί θα μου το χαλάσει εδώ στο πλάνο, για βγάλε μου την εικόνα μου. Μπράβο. Θα το κάνουμε μετά. Αυτό που θα γίνει στο μέλλον είναι το εξής. Αυτό που θα δείξω θα απελευθερωθεί. Από εδώ. Πώς εδώ. Εδώ. Λίγο πριν την κερασού. Το βλέπετε. Ευχαριστώ. Ωραίος. Άρα, θέμα τώρα ποιο είναι, δεν κρίνω τον μυστήριο εδώ γιατί δεν μ' αρέσει. Μ' άρεσε πάρα πολύ αυτή η φράση. Πώς? Δεν έχω ανάγκη από το σπασέδο, δεν είναι μία φάση. Είναι το οργανωτικό της Βικτόριας. Λοιπόν, μην ανησυχείς, και σε έχω πάει και Ουκρανία. Ξέρω ότι υπάρχει οργάνωση. Αλλά εγώ θέλω απλώς να σας δείξω μερικά πράγματα τα οποία είναι απλά. Είναι τόσο απλά που δεν τα σκεφτόμαστε. Είναι πολλοί που μας εξηγούν τώρα ότι η κατάσταση στην Ελλάδα, στον πάγκο κτλ. Είναι δύσκολη. Εγώ νομίζω ότι είναι πολύ εύκολη. Η κατάσταση βλέπετε πως ήταν πριν. Και προσπαθώ να σας πω το εξής. Στη στρατηγική δεν υπάρχει ποτέ πολύ εύκολη κατάσταση. Υπάρχει μόνο ένα πλαίσιο συγκρίσιμο. Άρα αναρωτιόμαστε, τώρα θα το θέσω πολύ πιο ομά, προτιμάτε αυτήν τώρα την περίοδο ή την περίοδο του 1894 μέχρι 1923. Γιατί άμα θέλετε να κάνουμε ανταλλαγή περίοδου, όχι πληθυσμό, και θα δείτε ότι ξαφνικά θα πείτε ότι μια χαρά είμαστε τώρα. Άμα κοιτάζετε τα πράγματα που έγιναν στην Τραπεζούδα, μ' άρεσε η αναφορά από το 1461. Μ' άρεσε η αναφορά για την Κύπρο από το 1571. Θα ήταν καλό να προσθέσουμε την αναφορά για την Κρήτη το 1669. Έχουμε ξεχάσει αυτές τις ημερομηνίες και νομίζουμε, ακόμα και στην Κύπρο που είναι ο Άκης και εδρεύει και κάνει όλη αυτή τη δουλειά, νομίζουμε ότι όλα άρχισαν το 1974. Νομίζουμε πολύ συχνά εμείς ότι ο ποδιακός πολιτισμός άρχισε μετά την Ιαπωνία. Και δεν συνειδητοποιούμε ότι αν γενοκτόνησαν έναν πολιτισμό είναι επειδή είχε δράση, επειδή είχε αξία, επειδή είχε διάδοση. Αν τον γενοκτόνησαν ήταν επειδή ήταν χριστιανικός. Δηλαδή ένα πράγμα που ξεχνάμε σε αυτό το πλαίσιο είναι ότι αν δεν είχαμε την Εκκλησία συνεχόμενα, ό,τι και να γίνει, ξέρετε, οι σύλλογοι εμφανίζονται, εξαφανίζονται, η Εκκλησία είναι πάντα εδώ. Αυτό σημαίνει τι? Σημαίνει ότι όταν η Εκκλησία είναι πάντα εδώ, γίνεται στόχος και χτυπιέται και γι' αυτό βλέπετε συστηματικά στις γενοκτονίες τις καταστροφές που έχουν υποστεί η Εκκλησία και οι Εκκλησίες. Εδώ αυτό που θέλω να σας δείξω είναι το εξής. Διότι μερικές φορές έγινε μια πολύ ωραία αναφορά στο θέμα της μνήμης. Ξεχνάμε ότι η μνήμη, όταν είναι μόνο για το παρελθόν, γίνεται ανάμνηση. Και όταν είναι για το μέλλον, και είναι όντως μνήμη μέλλοντος, τότε γίνεται στρατηγική. Για το παρελθόν υπάρχουν οι ιστορικοί, για το μέλλον υπάρχουν οι στρατηγιστές. Στην ιστορία ασχολούμαστε σοβαρά επιστημονικά με τα δεδομένα που υπάρχουν ήδη.
στη στρατηγική ασχολούμαστε μόνο με δεδομένα που δεν υπάρχουν. Αλλά θα υπάρξουν. Και μετά, εφόσον θα υπάρξουν, θα γίνουν ιστορικά. Άρα το θέμα είναι πώς παράγουμε η ιστορία. Ένας τρόπος να παράγουμε η ιστορία, Θεοδόση μου, είναι πάρα πολύ απλός. Είναι να σκεφτείς έξω πραγματικά για τα δεδομένα της εποχής. Άρα το πρώτο πράγμα που σκεφτόμαστε όταν ακούμε κάτι τέτοιο, λέμε αυτό δεν γίνεται. Μόλις λέτε ότι δεν γίνεται, δεν είναι πια αδιανόητο, αλλά είναι ουτοπία. Εφόσον είναι ουτοπία, μια μικρή ομάδα ανθρώπων μπορεί να το οργανώσει. Και μετά να το σκεφτούμε και να σκεφτείτε ότι ουσιαστικά η αναγνώριση της γενοκτονίας των Ποντίων το 1994 έγινε από μια χούφτα ανθρώπων αρχικά. Τόσο απλά. Για να θυμάστε, ήταν τόσο πολλοί που στο κολονάκι ήταν 3 και να ρωτιόνταν ποια ημερομηνία να επιλέξουν. Ακόμα και αυτό. Να πάρουμε 19, 18, 17, άλλο μήνα. Άρα τελικά, ξέρετε, είναι και σε άλλες περιπτώσεις για την επανάσταση της Ελλάδας, το θυμάστε με τη φιλική εταιρεία, στην αρχή ήταν 3, μετά ήρθαν οι άλλοι. Προσπαθώ να σας πω το εξής, δεν ήρθαν οι άλλοι επειδή τους έβλεπαν φιλικούς, ήρθαν οι άλλοι επειδή έβλεπαν έργο. Ένα πρόβλημα που έχουμε συνεχώς, άκουσα ότι πρέπει να είμαστε συντονισμένοι, να είμαστε μαζί. Βέβαια, το θέμα είναι για να κάνουμε τι. Γιατί άμα είναι να είμαστε απλώς ενωμένοι, αυτό λέγεται παρέα. Εγώ προτιμώ να παράγουμε ένα έργο και να δούμε. Τα πράγματα που θα σας πω τώρα είναι πολύ παλιά, είναι το 1919. Το 1919 υπήρχαν συζητήσεις στο Παρίσι και αναρωτιόνταν αν έπρεπε οι Πόντιοι και οι Αρμένοι να κάνουν ένα κράτος. Αυτά έγιναν το 1919, δηλαδή το 2019 θα το γιορτάσουμε αυτό σαν γεγονός. Και το θέμα είναι ότι θα το γιορτάσουμε με κάτι που είναι υπαρκτό ή κάτι που είναι ανύπαρκτο. Το 1919 η Ελλάδα σε αυτές τις συναντήσεις θεώρησε ότι δεν μπορεί να γίνει αυτό το μόρφωμα, γιατί αν υπάρχει κάποια επίθεση θα έχουμε ένα θέμα. Εγώ θα ήθελα να σας πω το εξής. Μετά τη γενοκτονία κανονικά θα πρέπει να λέγαμε εντάξει δεν υπάρχει πια τίποτα. Όμως αυτό που έγινε, εφόσον βλέπετε εδώ τη γενοκτονία και βλέπετε τα σημεία, άρα τα επίσημα από τι έχει γίνει με τους Αρμένιους, τα χτυπήματα και κοιτάξτε ακριβώς και την περιοχή του πόντου. Με ακρίβεια. Αυτό που έγινε λοιπόν μετά από αυτά τα δεδομένα, δηλαδή μετά από το 2015, μετά από το 2018, είμαστε το 2019, συζητάμε, υπάρχει το σχέδιο Wilson με τα 14 σημεία και εδώ βλέπεις αυτό που έλεγες Παναγιώτη μου, ωστόσο το λέω Παναγιώτη, η μισή είναι εδώ Παναγιώτης, από ό,τι καταλαβαίνω. Άρα μιλάω για αυτόν εδώ και όχι για τον άλλον, μετά θα μιλάω για τον άλλον. Είναι ότι αυτό που έλεγες με τη γλώσσα, αν θυμάσαι ότι το λέει ήδη ο Αριστοτέλης. Αυτός που είναι Έλληνας είναι αυτός που έχει ελληνική παιδεία, δεν λέει ελληνική γλώσσα. Το θέμα είναι αν σκέφτεστε ελληνικά. Εδώ λοιπόν να σκεφτούμε ελληνικά και να σκεφτούμε ποντιακά και να σκεφτούμε τον εύσημο πόνο και όχι μόνο τη Μαύρη Θάλασσα, γιατί βλέπετε πώς αλλάζουν, και καταλάβουμε ακριβώς ότι οι νεότουρκοι παραμένουν ηγέτες και οι άλλοι δεν έχουν καμία σχέση με αυτούς, τότε μπορεί να εμφανιστεί αυτό το θέμα. Είναι η συνθήκη της Ευρώπης, όπως την βλέπετε, και έχει ενδιαφέρον γιατί είναι πολλοί από εμάς που δεν ασχολούνται καθόλου με τη συνθήκη της Ευρώπης, θεωρώντας ότι καλύπτεται από τη συνθήκη της Λοζάνης. Θυμάστε αυτά. Θα ήθελα να κοιτάξετε ένα χάρτη της ευρωπαϊκής περιοχής το 1914 και το 1945 και να ξανακοιτάξετε το 2015 και να μου πείτε με ποιον χάρτη μοιάζουμε περισσότερο. Θα δείτε ότι μοιάζουν περισσότερο με το 1914 παρά με το 1945. Ενώ θεωρούσαμε ότι το 1945 θα ήταν όλα σταθερά γιατί τα είχαμε διευκρινίσει στη Γιάλτα. Αυτό που βλέπετε πάνω σε αυτό το χάρτη, μιλάω τώρα για την περιοχή που είναι μπλε, γαλάζια. Και βλέπετε ότι είναι η Αρμενία. Άμα προσέξετε, η Αρμενία, εδώ το ονομάζουμε μάλιστα και Δυτική Αρμενία, υπονοώντας ότι υπάρχει και Ανατολική, αυτό είναι πάντοτε ένα θέμα όταν βάζουμε Δυτικούς και Ανατολικούς μέσα στις χώρες, γιατί μετά στο τέλος θα αναρωτιόμαστε πού είναι το σωστό. Άρα να το αποφεύγετε αυτό. Άρα εγώ μιλάω μόνο για την Αρμενία. Αυτό που βλέπετε ζωγραφισμένο και το βλέπετε τώρα ακόμα καλύτερα, είναι αυτό που δείχνει σε αυτή την εικονογράφηση
ο πρόεδρος της Αμερικής, που πήρε μάλιστα βραβείο Νόμπελ Ειρήνης, και δείχνει ότι αυτό εδώ το κομμάτι ανήκει στην Αρμενία. Το ενδιαφέρον είναι ότι οι περισσότεροι πόντοι, εκτός από τον Νικολάη που μίλησε, δεν ξέρουν καν ότι η Δυτική Αρμενία καλύπτει τον μισό πόντο. Ο Θοδωρής σίγουρα το ξέρει, αλλά δεν το λέει αρκετά. Σε βλέπω προβληματισμένο και δεν ξέρεις που το πάει ο δάσκαλος. Άρα θα δεις. Το θέμα είναι ότι αυτό είναι που γίνεται τώρα. Άρα πρέπει να καταλάβετε το εξής. Γρηγόρη αντέχεις. Εδώ λοιπόν πρέπει να καταλάβετε. Το Αρτσάχ που βλέπετε, αυτός ο χάρτης τώρα είναι λανθασμένος. Γιατί αυτό είναι το Αρτσάχ, είναι το Ναγκόρνο Καραμπάχ, τώρα είναι μεγάλο, είναι ενωμένο με την Αρμενία. Εκεί πέρα βλέπετε την περιοχή Τζαβά που είναι σε σχέση με τη Γεωργία. Αυτοί που είναι από τη Γεωργία ξέρουν ακριβώς για ποιο πράγμα μιλάμε. Τώρα λοιπόν μιλάμε για την Δυτική Αρμενία. Το ενδιαφέρον είναι ότι όταν συζητάμε για αυτό το θέμα, άμα ξανακοιτάξετε τα άρθρα της συνθήκης Ευρών, ποιος είχε συμφωνήσει και ποιος δεν είχε συμφωνήσει, το πρώτο πράγμα που θα παρατηρήσετε είναι ότι στη συνθήκη Λοζάνης η Αμερική δεν υπογράφει. Έχει ενδιαφέρον λοιπόν όταν έχει κάποιον που δεν υπογράφει να σου λέει να τηρείς αυτό που υπέγραψες. Έχουμε βέβαια στο ενδιάμεσο και τη συνθήκη ΚΑΡΣ, την οποία βέβαια θυμούνται όλοι οι Αρμένοι, γιατί την πάτησαν από τη Σοβιετική Ένωση, η οποία υπέγραψε κατευθείαν την Τουρκία και έκανε ένα πολύ ωραίο δώρο, της έδωσε ένα κομμάτι της Αρμενίας, αλλά η Αρμενία δεν μπορούσε να πει τίποτα. Ήταν μέσα στη Σοβιετική Ένωση. Άρα να θυμάστε, αν θέλετε να βάλετε στόχους, να κοιτάξετε ότι μερικές συνθήκες που θεωρείτε ότι δεν υπάρχουν πια ή δεν έχουν ενεργοποιηθεί, να ξέρετε ότι ενεργοποιούνται μια χαρά. Άρα θα σας δείξω πριν, εδώ, να θυμάστε αυτή την περιοχή και να θυμάστε αυτό που είπες σε κάποια φάση, και το είπε και η Ελένη, τώρα δεν είναι, ότι οι Αρμένοι μας έδωσαν το παράδειγμα γιατί έδωσαν μάχες πάντα. Ξέρετε γιατί μας έδωσαν αυτό το παράδειγμα? Γιατί οι Αρμένοι είχαν ένα πρόβλημα. Όταν έφυγαν από εκεί, δεν βρέθηκαν στην Αρμενία. Οι Πόντοι, όταν έφυγαν από τον Πόντο, ξαφνικά τους εξήγησαν ότι ήταν Πόντοι, ενώ πριν ήταν Έλληνες. Και ήρθαν στην Ελλάδα και τους εξήγησαν ότι είναι ξένοι, αλλά από τον Πόντο. Στην πραγματικότητα το πρόβλημα ποιο είναι? Είναι, αν μερικοί από εσάς θεωρούν ότι η Ελλάδα είναι ο νέος Πόντος, είναι ότι δεν κατάλαβαν τι έγινε στην ιστορία. Η πρωτεύουσα του Πόντου είναι η Τραπεζούντα. Αυτό θα πρέπει να το κρατήσετε στο μυαλό σας. Οτιδήποτε κάνετε αντιγραφή, το κάνετε για ανάμνηση. Δημιουργείτε καρποστάλ. Εδώ οι Αρμένοι έχουν αποφασίσει ότι αυτό θα απελευθερωθεί. Θα απελευθερωθεί και σας το λέω, εδώ σας δείχνω την ΑΟΣ του Πόντου, και ξέρετε ασχολούμαστε και με αυτά τα θέματα. Αν οι Πόντοι είχαν παραμείνει στις ακτές, η ΑΟΣ του Πόντου θα ήταν 93.000 τετραγωνικά χιλιόμετρα. Θυμάστε ότι η Ελλάδα είναι 131. Η ζώνη επαφής με την Ιταλία είναι 100.000. Και θέλω λοιπόν τώρα να σας δείξω και να τελειώσω με αυτό που βλέπετε. Στην Δυτική Αρμενία, που αφορά το μισό Πόντο, έχουν σημαία, έχουν ύμνο, έχουν βουλή, έχουν πρόεδρο, έχουν προγράμματα και τώρα όταν έγιναν οι παναρμενικοί αγώνες από όλο τον κόσμο, 600 άτομα της Δυτικής Αρμενίας, η οποία δεν υπάρχει και η οποία βρίσκεται προς το παρόν κατεχόμενη. 600 άτομα βρέθηκαν στο Γερεβάν για να συμμετέχουν σε αυτούς τους αγώνες. Ο κεντρικός παρουσιαστής τους παρουσίασε ως Αρμένιους της Δυτικής Αρμενίας, με τη σημαία τους επίσημα, στο Γερεβάν. Ταυτόχρονα πήγαν πάνω στο Αραράτ, είναι ένας καλός τόπος να πάτε Αραράτ, και έβαλαν τη σημαία της Δυτικής Αρμενίας. Αυτή η σημαία που βλέπετε είναι σύμβολο, για όσους μένουν από εσάς στην Αρμενία, είναι σύμβολο το οποίο υπάρχει ήδη στο Τιγρανακέφ. Και τώρα το ερώτημα είναι το εξής. Μιλάμε πολύ συχνά για την ελληνοαρμενική φιλία. Εδώ σας θέλω. Οι Αρμένοι θα το κάνουν και έχουν αρχίσει. Το θέμα είναι τι θα κάνουμε εμείς.
Να ξέρετε ένα πράγμα, όταν είστε στο εξωτερικό, υπάρχουν οι άχρηστοι και οι επικίνδυνοι. Ποιοι είναι οι άχρηστοι? Οι άχρηστοι είναι αυτοί που δεν θέλουν να γυρίσουν ποτέ από εκεί που ήρθαν. Οι επικίνδυνοι είναι αυτοί που θέλουν να γυρίσουν. Όταν μιλάμε για τα κατεχόμενα στην Κύπρο, άμα ρωτήσετε έναν πρόσφυγα και το πεις, άμα τα απελευθερώσουμε θα πας, άμα σας πει όχι, είναι άχρηστος. Άμα σας πει ναι, είναι επικίνδυνος και θα είναι μαζί σας. Τώρα το ερώτημα, το λέω για όλη τα προεδρία, και εδώ, είναι ο σκοπός, είναι να μιλάμε για τον πόντο ή να μείνουμε στον πόντο. Γιατί άμα είναι να μιλάμε έχουμε πάρα πολλούς και ειδικούς. Άμα όμως είναι να μείνουμε, γιατί έδειξες το παράδειγμα με την Εκκλησία. Το να πάμε στην Εκκλησία είναι ένα πρώτο βήμα. Άμα είναι απλώς για να πάμε για να φύγουμε, δεν είναι το ίδιο. Το να πάμε και να μείνουμε είναι άλλο. Εδώ λοιπόν προσπαθώ να σας δείξω το εξής. Αν όλοι εσείς, και μιλάω τώρα για την νεολαία, σας έβαζα να σηκώσετε το χέρι για όσους θέλουν να πάνε στο πόντο. Ιστορία, όχι μόνο ιστορία, είστε και γαμάτι. Μπράβο, ωραία. Αυτά για σήμερα, ευχαριστώ πολύ.